συγγραφέας. Είμαι ο Άντων Τσέχοφ. Βέβαια, δεν είμαι ακριβώς συγγραφέας. Ιατρός έχω σπουδάσει, αλλά αν χαρακτήριζα την ιατρική ως τη λατρεμένη μου σύζυγο, τότε η συγγραφή είναι η παθιασμένη ιερωμένη. Όταν κουράζομαι με τη μία, βρίσκω τη συντροφιά στην αγκαλιά της άλλης. Βέβαια, φυσικά, θα με ρωτήσετε γιατί η συγγραφή, ίσως κάτι άλλο. Θα σας πω γιατί. Γιατί ένας συγγραφέας έχει τη δυνατότητα να κάνει κάτι που κανένας άλλος άνθρωπος δεν μπορεί. Να σπίσει γεγονότα, καταστάσεις, να μεταφέρει πληροφορίες, να θεραπεύσει ασθένειες χωρίς καμία απολύτως συνέπεια. Ίσως είναι και αυτός ο λόγος που όλοι μου οι ήρωες είναι άρρωστοι. Δεν πρόκειται να πεθάνουν ποτέ, ανεξάρτητα με την κατάστασή τους. Είναι όλοι αδύναμοι, ανυπεράσπιστοι. Τώρα που το σκέφτομαι, το θέμα με το οποίο ασχολούμαι αυτόν τον καιρό είναι κάτι που πιστεύω πως αφορά όλους σας. Η οικονομική κρίση. Ωραίο, Ακούστε, ακούστε. Ή μάλλον, αφήστε τους φίλους μου να σας δείξω. Καλημέρα, κύριε Κιστούνο. Τι τρέχει το ξαφνικά. Κύριε Κιστούνο, φωτογράφητα, σας παρακαλώ. Εδώ, τώρα γρήγορα, σας παρακαλώ. Κύριε Κιστούνο, είστε άρρωστος, έτσι? Με βλέπεις το χέρι μου, με πεθαίνει και τα νεύρα μου είναι νεκρός. Το παραμικρό μπορεί να μου σπάσει τα νεύρα. Πολύ καλά, ωραία. Ναι. Κύριε Κιστούνο, Τι τρέχει το τσάδικα. είναι έξω μια κυρία και επιμένει να σας δει. Δεν κατάλαβα λέξα πώς έλεγε, αλλά μου λέτε ότι δεν αισθάνεστε καλά. Όχι. Οι δουλειές της τράπεζας προηγούνται. Σε παρακαλώ, πες να περάσει. Ήσυχα όμως, Θα περάσει. Πιείτε μια γουλιά καφέ. Θα το πάρω. Περάστε. Καλησπέρα, κυρία μου. Συγγνώμη που δεν σηκώνομαι, αλλά είμαι λίγο ανάπηρος σήμερα. Παρακαλώ, καθίστε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πώς μπορώ να σας βοηθήσω. Εύχομαι να μπορείτε να με βοηθήσετε, κύριε. Εύχομαι να μπορείτε να με βοηθήσετε. Σας παρακαλώ, κυρία μου, σας επιτρέπω να πείστε. Είμαι σίγουρος πως μπορούμε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα ήρεμα και λογικά. Λοιπόν, να γελάσουμε ένα καθαράκι. Όχι, ευχαριστώ. Πείτε μου, τι ακριβώς είναι το πρόβλημά σας. Το πρόβλημα είναι ο άντρας μου. Ο εφοριακός ελεγκτής. Ήταν άρρωστος σε 5 μήνες, 5 φρικτούς μήνες. Ξέρω πως το φρικτό πράγμα είναι αρρώστια και μπορώ να σας καταλάβω πολύ. Ποια είναι η σας. Νευρικός κολλητικός. Να πάτε που χτυπάτε με τα νεύρα. Μόνο με το να του τρέξει σούτλατε. Πως και για αυτό μας δεν κανείς. Κάτι υποψιάζομαι. Εκείνο το καθαράκι που λέγαμε. Ξεχάστε το. Σας παρακαλώ, συνεχίστε, αλλά όχι τόσο περιγραφικά. Λοιπόν, αυτούς τους 5 μήνες που άντρας με τα χάλασε. Δεν θα ξαναμιλάσετε έτσι. Όχι. Δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, αυτούς τους 5 μήνες που άντρας με τα χάλασε, τον απέλησε βρήκη. Χωρίς λόγο. Κρίμα. Αλήθεια, λυπάμαι πολύ, αλλά δεν μπορώ να βρω τι σχέση γι' αυτό με την τράπεζά μας. Δεν έχετε νέα σε αυτό το καιρό. Τον ταντεύω από το πρωί μέχρι το βράδυ. Για να καθαρίσει το σπίτι, να δέσει το σκύλο τη γάτα, το πουλί της αδερφής του παράσωσε. Πολύ αρρώστησε. Και αδερφή, και ψάχνω κάτι γαλάδες αυτό το καιρό. Σας αγάπησα να θέλω. Περίεργο. Παρ' όλα αυτά, δεν μπορώ να. Τι κάνω, κάθε και το δικό σου σπίτι και την πιάτια. Και το πουλί της άκουσα να τα παιδιά και τα γιώργα μου. Με φράγισε, έπαιξε την κάτω σε αυτό που και τα θέλω. Το δικό μου λέει ότι είναι με την κάτω. Ναι, βλέπω πως είχατε πολλά μας.
τους και ακούστε με προσεκτικά. Εδώ είναι τράπεζα. Τράπεζα. Εδώ κάνουμε τραπεζικές δουλειές. Καταλάβετε, σας λέω. Τι μου λέτε? Σας λέω πώς και μπορώ να σας βοηθήσω. Μου λέτε ότι δεν μπορείτε να με βοηθήσετε. Προσπαθώ. Αλλά φοβάμαι πως δεν τα καταφέρω. Μου λέτε ότι δεν πιστεύετε ότι άντρας μου πάσχει από ναυτικό κλωτσμό. Μισό! Να! Είναι η απόδειξη! Το πιστοποιητικό του γιατρού! Διαβάστε το! Δεν χρειάζεται να το διαβάσω, κυρία μου. Ξέρω πολύ καλά τι πρέπει να περνάει γράμματα. Τι το πήρατε το πιστοποιητικό! Να δεν το διαβάσετε! Διαβάστε το, σας λέω! Μα ναι, εδώ το λέει ξεκάθαρα ο γιατρός. Ο άντρας σας είναι άρρωστος, πολύ βαριά άρρωστος, πως δεν έχει καμία σημασία γιατί βρίσκεστε σε λάθος μέρος. Άρχισα να ταράζομαι. Απογοήτευστε. Κύριε σωστό άνθρωπο. Και μου πες ψέματα. Εγώ, ψέματα, πότε? Όταν μου πες ότι διάβασες το πιστοποιητικό του γιατρού. Αποκλείεται! Αποκλείεται να το διάβασες! Μην με αναλευκείς επειδή είμαι αυτός. Δεν υπεράσπιση στην γυναικούλα! Σας διάβασα το εβδομάδα να σου πάω. Δεν χρειάζεται να το ξαναδιαβάσω, κυρία μου. Γιατί να ξαναδιαβάσω κάτι που ήδη έχω διαβάσει? Το διάβασες πολύ γρήγορα, διάβασες το ψώνα. Δεν χρειάζεται να το ξαναδιαβάσω, κυρία μου. Διαβάζω πολύ γρήγορα. Τότε δεν το χόρεψες. Χόρεψε το. Το χόρεψα! Όμως δεν έχει καμία σημασία γιατί βρίσκεστε σε λάθος μέρος. Διάβασες την τυχή που λέει ότι πάσχει από νευρικό κλονισμό. Μα αυτό το μέρος! Βλέπω πως ο άντρας σας έχει νευρικό κλονισμό. Ω Θεέ μου, τι τρομερό! Δεν έχει καμία σημασία γιατί βρίσκεστε σε λάθος μέρος. Τώρα σας παρακαλώ πηγαίνετε, αλλιώς θα χρειαστώ εγώ το τίτλο. Πολύ μισοχόντατη να ψυχραφόρησα. Να ψυχραφορήσεις κάτι καλύτερα. Κυρία μου, με πονάτε. Σας παρακαλώ, δεν μπορείτε να το βάλετε μέσα στο φτερό σας στο κεφάλι. Το να έρχεστε σε εμάς με τέτοιο χάρτη είναι σαν να πηγαίνετε για κούρεμα σε χαζάκο. Γιατί κάνεις καλά για κούρεμα και σε απειλώ. Με κοροϊδεύετε. Τσάνκα! Γι' αυτό λέω να ψυχραφορήσεις κάτι με χαλάρωση. Ο Τσάνκα! Δεν θυμάμαι το παραγραφό. 3 ημέρες έχω να βάλω μέσα 4 στο μήνυμα. Λοιπόν, εγώ συνεχώς. Αχ, ευχαριστώ. Τι σημαίνει, κύριε Κιστούλο? Στην άφησε να μπει! Εσείς, κύριε, που σας ρώτησα και μου είπατε να της πω να περάσει. Εγώ περίμενα να βάλω ανθρώπινο πλάσμα, όχι ένα πατσακρό με ένα πιστοποιητικό στο πούτι του χέρι. Δεν νόμις κάτι δεν πρόσφερε. Ούτε μας κάτι και το κάνετε εσείς. Δεν να το διαβάσετε κατά τέχνη. Ενώ εσείς δεν είστε καλή γυναίκα. Διαβάστε το μια φορά να δείτε δεν πάσχει με το δικό του. Το διάβασα, κυρία μου, 2 φορές. Και εμένα με έβαλε να το διαβάσετε και μου παρέτσε. Πολύ το διαβάσαμε εδώ, ακόμα και φιρερός. Παπουτσός, με το ένα μάτι. Δεν το διάβασες, ίσα ίσα αυτό κοίταξες. Διάβασε εδώ ποτσάκα. Διάβασε εδώ πως και φύγε κανένα μέρα από εδώ μέσα. Ναι, ναι, το λέει καθαρά, ναι. Πάσχει από νευρικό κλονισμό. Ναι, έχετε δίκιο, έχετε απόλυτο δίκιο. Ελάτε όμως φύγετε γιατί θα χρειαστεί να κολλάσω κάποιον να σας διώξω. Μπράβο, να τη διώξει. Φώναξε 2 φιραρούς και το φύλακα. Προσοχή όμως γιατί είναι γερής από όφη. Αν μ' ανοίξετε θα μιλάξω. Θα μ' ακούσει όλη η πόλη. Κάνει κατάσταση στη μέτρα παιδιά που παράει με Αθήνα και προστάτευτη γυναικούλα. Μου φαίνεται θα ξεπληποθυμίσω. Αδύναμη, απροστάτευτη. Είσαι τόσο αδύναμος, είναι ευτυχώς και το προμηθείτε. Τόσο απροστάτευτη, τόσο βασιλιάς της ζούγκλας. Εσύ κυρία μου, είσαι πολλά σκέτη. Γυναίκες σαν εσένα είναι που οδηγούν άντρες σαν και εμένα στην κατάσταση που είναι ο άντρας σου. Είπατε ποτσάκα. Δώσ' της μια να πες το κάτω
να πάρεις μια χώμα και να σβήσεις οποιοδήποτε άσχημο στοιχείο. Όμως καμιά φορά ξεφεύγουν από το χέρι και ριζώνουν βαθιά μες στην ψυχή μας. Και δεν μπορούμε να πάρουμε μια χώμα και να τους σβήσουμε. Παλεύει να τους κάνεις καλύτερους, μέρα με τη μέρα. Ήταν αυτοί που σκηνοθέτησαν το όλο θέατρο.